Υπήρχαν πολλά είδη πηγολαμπίδων στα τέλη του Μεσοζωικού αιώνα, όμως οι επιστήμονες τώρα επιβεβαίωσαν μια νέα. Η ανακάλυψη προκύπτει από ένα απολίθωμα ενός αρχαίου είδους πηγολαμπίδας που ανακαλύφθηκε αρχικά το 2016, το οποίο ήταν παγιδευμένο μέσα σε κεχριμπάρι Βυρμανίας ηλικίας 99 εκατομμυρίων ετών από τη Βόρεια Μιανμάρ. Αυτό το σκαθάρι είναι μόλις το δεύτερο είδος πηγολαμπίδας από το Μεσοζωικό που έχει ταυτοποιηθεί και έχει μήκος μικρότερο από 1 εκατοστό. Οι επιστήμονες εκτιμούν ότι οι πηγολαμπίδες εξέλιξαν την ικανότητά τους να φωτίζουν ενώ πετούν τουλάχιστον 100 εκατομμύρια χρόνια πριν σε μια μελέτη του Ιουλίου 2022 που ανέλυσε το πρώτο απολίθωμα πηγολαμπίδας του Μεσοζωικού που περιγράφηκε το 2015. Το είδος που αναγνωρίστηκε πρόσφατα με την ονομασία Flammariona χεχιακούνι θα μπορούσε να βοηθήσει τους ερευνητές να κατανοήσουν καλύτερα την πρώιμη εξέλιξη των πηγολαμπίδων και αυτού του φωτεινού χαρακτηριστικού. Όπως δήλωσε ο επικεφαλής συγγραφέας της μελέτης, τα κοιλιακά φωτεινά όργανα παρέμειναν σταθερά από τα μέσα της κρητιδικής